4 ζωές, ενώ η Σάρα έχει 3. Περιμένουν και οι δύο στην αφετηρία, εκεί ψηλά στις ξύλινες πλατφόρμες. Έτοιμοι! Θα φύγει πιο γρήγορα ο Μάριος. Είχε καλύτερη αντίδραση, η Σάρα καθυστέρησε λιγάκι να ξεκινήσει και έτσι ο Μάριος βρίσκεται ήδη πάνω στις πλατφόρμες. Πάμε, Σάρα! Και περνάει κάτω από τα σκοινιά. Ο Μάριος θα χάσει την πρώτη του βολή, τον φτάνει τώρα η Σάρα. Ο Μάριος σκοράρει το πρώτο μπαλάκι, θέλει ακόμα 2, η Σάρα δυσκολεύεται με την πρώτη της μπάλα. Ενώ ο Μάριος έχει βάλει ήδη ένα δεύτερο μπαλάκι, η Σάρα σκοράρει το πρώτο. Τώρα ο Μάριος θα σκοράρει και την τρίτη μπάλα, θα πάρει την νίκη. Θα παραμείνει στις 4 ζωές, η Σάρα πλέον έχει 2.